Κυρίες και κύριοι, και οι επιχειρηματικές ιδέες νέων ανθρώπων δίνουν και πάλι πνοή σε υποβαθμισμένες περιοχές πρωτεύουσας. 3 νέοι επένδυσαν στην πλατεία Βάθη, ενώ ανέλαβαν και τη φροντίδα της πλατείας φυτεύοντας λουλούδια. Επιτέλους κάτι αλλάζει στην πλατεία Βάθη. Το άλλοτε άβατο των τοξικομανών και των αστέγων απέκτησε και πάλι ανθρώπινο χαρακτήρα χάρη στην πρωτοβουλία 3 νέων να επενδύσουν τις οικονομίες τους στην πλατεία των παιδικών τους χρόνων. Νίκησαν 3 εγκαταλελειμμένα καταστήματα και πλημμύρισαν την πλατεία με καλοπιστικά λουλούδια και φυτά. Δούλευα σε μια εταιρεία σαν οδηγός, μετάφερα υλικά οικοδομών και διάφορα τέτοια και ήμουνα το 2013 άνεργος. Για 2 χρόνια περίπου. Έτσι σκεφτήκαμε κι εμείς να ξεκινήσουμε κάποια καταστήματα εδώ στην πλατεία, να ανανεώσουμε και την πλατεία να την κάνουμε όμορφη. Ανοίγουμε ένα καφέ, ένα mini market και ανοίγουμε και ένα με γρήγορο φαγητό. Εγώ ήμουν χρόνια ως υπαλλήλος γραφείου, είμαι παιδί του κέντρου. Βλέπαμε αυτή την κατάσταση που επικρατούσε εδώ στην πλατεία Ανεξαρτησίας με τον Ηλία και με άλλα παιδιά. Και αποφασίσαμε να το τολμήσουμε και να κάνουμε αυτό το βήμα που βλέπετε εσείς με τα μάτια σας. Το ζητούμενο σε κάθε νέο επιχειρηματία είναι το κεφάλαιο. Πού βρήκατε τα χρήματα για να ξεκινήσετε αυτή την επένδυση? Δεν είχαμε όλο το κεφάλαιο για όλα όσα έχουμε επενδύσει εδώ, αλλά προσπαθήσαμε, δανειστήκαμε, μας βοήθησαν οι οικογένειές μας. Οι περισσότεροι ήταν τεχνίτες από τα συγγενικά μου πρόσωπα. Ο θείος μου ένας ήταν τζαμάς, ο άλλος ο θείος μου είναι τεντάς. Πόσο σας στήγησε η επένδυση μέχρι τώρα? Δεν έχει ξεπεράσει τις 30.000 ευρώ. Το μεγαλύτερο κεφάλαιο ήταν τα χέρια μας, όχι κάτι άλλο. Χάρη στην πρωτοβουλία των νέων αυτών παιδιών, η πλατεία μας ζωντανεύει και πάλι, μας είπαν οι κάτοικοι της περιοχής. Τα τελευταία χρόνια από την πλατεία Βάθης δεν μπορούσες καν να περάσεις, ιδιαίτερα τις νύχτες, εξαιτίας της προσέλευσης παράνομων μεταναστών, τοξικομανών και εκδιδόμενων γυναικών. Μάλιστα, πολλές μικρές ελληνικές επιχειρήσεις αναγκάστηκαν να βάλουν λουκέτο εξαιτίας της σταδιακής υποβάθμισης της περιοχής. Ήταν άθλια η κατάσταση από τους αλλοδαπούς, από τα όποια κυκλώματα κυκλοφορούν εδώ στην περιοχή. Πριν έρθεις εσύ εδώ, Ηλία, τι ακριβώς ήταν τα 3 αυτά καταστήματα εδώ? Τίποτα. Ήταν εγκατελειμμένα τα μαγαζιά, είχε σιδηροκατασκευές απ' έξω και έμεναν τοξικομανείς. Στην αθλητική ενημέρωση τώρα, κυρίες και κύριοι, ο ΠΑΟΚ επιβλήθηκε με 83-78 της ΑΕΚ στο Ολυμπιακό Στάδιο και έτσι έκανε καθοριστικό βήμα πρόκρισης στα ημιτελικά της Basket League. Με πρωταγωνιστή τον Χάτσερ που τελείωσε την αναμέτρηση με 21 πόντους, ο ΠΑΟΚ πέτυχε σπουδαία νίκη με 83-78 επί της ΑΕΚ στο ΑΚΑ και πήρε προβάδισμα πρόκριση στα ημιτελικά της Basket League. Παίζοντας εξαιρετικά στα 5 τελευταία λεπτά του αγώνα, ο Άρης